Πάμε. Όταν μας έτρωγαν οι ψήλοι κι ήταν η ούνορα στη ψηρή, κοντά μας ζούσε τρώγοντας κομπότα ο Γιάννης με ένα γάιδαρο μια μπότα, ο καβαλάρης. Όλοι τον λέγαν καβαλάρη στις γειτονιές και τις αυλές, κι αυτός τα βράδια πάνω στο χορτάρι όνειρα έκανε να πάει στο φεγγάρι, ο καβαλάρης. Ένα πρωί μαθαίνει η μαμά του πως φακελώνουν το Γιαννάκι αριστερό, γιατί τον είδα να φορά κόκκινες κάλτσες και να προφέρει με χαμόγελο το ρο, ο καβαλάρης. Η μάνα τρέχει δεξιό τον βεβαιώνει και τον Γιαννάκι Τζακ τον εδηλώνει. Η γειτονιά βεβαίως το βουλώνει κι ο Τζακ πηγαίνει στη Βοστόνη, ο καβαλάρης. Όταν μας έτρωγαν οι ψήλοι κι ήταν η ούνορα του ψηρή, ο Τζακ με τους μαφιόζους στη Βοστόνη κεφάλια έκοβε σαν το πεπόνι, ο καβαλάρης. Κι όλοι τον λέγαν καβαλάρη στο Χάρλεμ και στο Νιου Ιόρκ, κι αυτός τα βράδια πάνω στο χορτάρι όνειρα κάνει με τον Ντίλιγκαν να κλέψει το φεγγάρι, ο καβαλάρης. Ο καβαλάρης, ο καβαλάρης. Thank you. Bye bye.